Έτος 1146. Από την Ασία προς την Ευρώπη φτάνει ένα πλοίο. Στο κατάστρωμα υπάρχουν αρουραίοι. Οι αρουραίοι κουβαλούν ψήλους. Οι ψήλοι μεταδίδουν ένα βακτήριο. Τα επόμενα 4 χρόνια, το 1 τρίτο έως το 1 δεύτερο του πληθυσμού της Ευρώπης πεθαίνει, 25 εκατομμύρια άνθρωποι, ίσως και περισσότεροι, ο μαύρος θάνατος η μεγαλύτερη βιολογική καταστροφή στην ιστορία της ανθρωπότητας. Και όλα ξεκίνησαν με έναν αρουραίο σε ένα πλοίο. Κάθε βράδυ, ενώ κοιμάσαι, γύρω σου κινείται ένα ζώο που έχει επιβιώσει από όλες τις προσπάθειές μας εξόντωσής του. Και αυτή τη στιγμή υπάρχουν περισσότεροι στον πλανήτη από ότι άνθρωποι. Επέζησαν από την Πανόλη τις πυρηνικές δοκιμές, τα ισχυρότερα δηλητήρια που έχουμε παράγει ποτέ και κάθε φορά επέστρεφαν σε ακόμη μεγαλύτερους αριθμούς. Οι επιστήμονες ανακάλυψαν ότι είναι ικανοί να μαθαίνουν από τα λάθη των άλλων. Νιώθουν μεταμέλεια και μάλιστα γελούν. Και το πιο τρομακτικό δεν είναι αυτό που κάνουνε, αλλά ο λόγος για τον οποίο δεν θα μπορέσουμε ποτέ να τους σταματήσουμε. Και αυτός ο λόγος σχετίζεται άμεσα με εμάς. Σήμερα θα σας μιλήσω για ένα ζώο που οι περισσότεροι άνθρωποι μισούν. Ένα ζώο που το δηλητηριάζουμε, το συνθλίβουμε σε παγίδες, το εξοντώνουμε με ό,τι έχουμε στη διάθεσή μας. Ένα ζώο που έχει γίνει σύμβολο βρωμιάς, αρρώστιας και προδοσίας. Αλλά ειδού το παράδοξο. Χωρίς τον αρουραίο, τα μισά φάρμακα του σήμερα δεν θα υπήρχαν. Χωρίς τον αρουραίο, οι τροφικές αλυσίδες στα αστικά οικοσυστήματα θα κατέρεαν. Και ακριβώς ο αρουραίος μπορεί να ανιχνεύσει φυματίωση γρηγορότερα και ακριβέστερα από οποιαδήποτε εργαστηριακή εξέταση. Και ακριβώς στον αρουραίο έχουν τεκμηριωθεί το γέλιο, ο αλτρουισμός και κάτι που μοιάζει εντυπωσιακά με συμπόνια. Ας ξεκινήσουμε. Ποιος είναι στην πραγματικότητα ο αρουραίος και από πού προέρχεται? Οι αρουραίοι δεν είναι ένα μόνο είδος. Είναι ολόκληρο γένος τρωκτικών που περιλαμβάνει τουλάχιστον 64 είδη. Ανάμεσά τους συναντάς τους γιγάντιους αρουραίους της Παπούας στο νησί Νέα Γουινέα, το σώμα των οποίων φτάνει έως 1 μέτρο. Συναντάς νανώδη είδη με βάρος μόλις 30 γραμμαρίων. Υπάρχουν είδη που ζουν αποκλειστικά σε δέντρα και είδη που σχεδόν ποτέ δεν απομακρύνονται από το έδαφος. Αλλά ο πιο γνωστός και πιο διαδεδομένος είναι ο κοινός αρουραίος Ratus norvegicus και γι' αυτόν κυρίως θα μιλήσουμε. Η αρχική πατρίδα του κοινού αρουραίου είναι η Νότια Κίνα. Αυτό αποδείχθηκε μέσω γενετικών αναλύσεων. Ωστόσο, όταν ο Άγγλος φυσιοδίφης John Birkenhout τον περιέγραψε επιστημονικά για πρώτη φορά το 1769, του έδωσε το λατινικό όνομα Ratus norvegicus, ο νορβηγικός αρουραίος. Είχε δει αρουραίους που είχαν φτάσει στα αγγλικά λιμάνια με νορβηγικά πλοία και συμπέρανε ότι προέρχονται από την Νορβηγία. Αυτό είναι ένα από τα πιο διάσημα λάθη σε ολόκληρη τη ζωολογία. Το όνομα παρέμεινε για πάντα, παρόλο που αυτό το τρωκτικό δεν έχει απολύτως καμία σχέση με την Νορβηγία. Ο κοινός αρουραίος εμφανίστηκε στη φύση κατά τη διάρκεια της εποχής των παγετώνων. Η περιοχή του πληθυσμού του ήταν απομονωμένη ανατολικά από θάλασσες, νοτιοανατολικά από ορεινά δάση, δυτικά από ερήμους, βόρεια από παγετώνες. Όταν οι παγετώνες άρχισαν να υποχωρούν, οι αρουραίοι εξαπλώθηκαν σταδιακά στην Ασία. Χρειάστηκαν χιλιετίες. Η πραγματική καμπή ήρθε με την ανάπτυξη του θαλάσσιου εμπορίου τον 10ο-11ο αιώνα. Οι αρουραίοι έφταναν στα αμπάρια των εμπορικών πλοίων. Εκεί υπήρχαν δημητριακά, ζεστασιά και καταφύγιο. Τα πλοία τους μετέφεραν μεταξύ υπήρων. Τον 18ο αιώνα, ο κοινός αρουραίος ήταν παρόν σε κάθε ευρωπαϊκή χώρα. Στη Βόρεια και Νότια Αμερική έφτασε τον 16ο-17ο αιώνα. Στην Αυστραλία έφτασε μαζί με τους πρώτους Άγγλους απίκους το 1788, πριν φτάσει ο κοινός αρουραίος στην Ευρώπη. Εκεί ζούσε ο μαύρος αρουραίος. Ήταν κάπως μικρότερος, με μακρύτερη ουρά και, σύμφωνα με ορισμένες μελέτες, με υψηλότερες γνωστικές ικανότητες. Αλλά ο κοινός αρουραίος αποδείχθηκε πιο επιθετικός και πιο προσαρμοστικός. Παντού όπου έφτασε ο γκρίζος αρουραίος, ο μαύρος εξαφανίστηκε σταδιακά. Αυτό είναι ένα από τα πιο ξεκάθαρα παραδείγματα ανταγωνιστικής αποκλεισμού στη φύση. Ένα είδος αντικατέστησε το άλλο χωρίς καμία ανθρώπινη παρέμβαση, απλώς μέσω καλύτερης προσαρμογής στις δεδομένες συνθήκες. Σήμερα, ο κοινός αρουραίος βρίσκεται παντού,
όπου υπάρχουν άνθρωποι, εκτός από την Ανταρκτική και μερικά απομονωμένα νησιά, είναι αληθινός κοσμοπολίτης, ένα είδος που κατέκτησε ολόκληρο τον πλανήτη. Όταν άρχισα να εμβαθύνω σε αυτό το θέμα, παραδέχομαι ότι με εξέπληξε. Σκεφτόμαστε τους Αρουραίους ως κάτι που πάντα ανήκε στις πόλεις, αλλά ήρθαν στις πόλεις μόλις πρόσφατα σε ιστορική κλίμακα και μόνο επειδή εμείς τους δώσαμε την ευκαιρία, το σώμα μία μηχανή επιβίωσης. Ο Αρουραίος είναι ένας οργανισμός που η εξέλιξη έχει βελτιστοποιήσει για έναν μόνο σκοπό: να επιβιώνει παντού και σε οποιασδήποτε συνθήκες. Ο σκελετός του κοινού Αρουραίου είναι εξαιρετικά εύκαμπτος. Τα πλευρά είναι κινητά, οι χόνδροι ελαστικοί. Ο Αρουραίος μπορεί να συμπιεστεί και να περάσει μέσα από ένα άνοιγμα με διάμετρο μόλις 4 εκ, περίπου όσο ένα κέρμα. Αν περάσει το κεφάλι, περνάει και το υπόλοιπο σώμα. Αυτό ακριβώς εξηγεί πώς φτάνουν οι Αρουραίοι σε τείχους, σωλήνες και μέρη όπου φαινομενικά δεν θα μπορούσαν να αναχωρέσουν. Τα δόντια, αυτό είναι το κύριο όπλο και το κύριο εργαλείο. Οι κοπτήρες καλύπτονται από εξαιρετικά σκληρό σμάλτο και αναπτύσσονται συνεχώς 2-3 χιλιοστά κάθε εβδομάδα, καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής. Αν ο Αρουραίος δεν μασάει αρκετά σκληρά αντικείμενα, τα δόντια του μεγαλώνουν τόσο που δεν μπορεί να κλείσει το στόμα του και πεθαίνει από πείνα. Αυτό τον αναγκάζει να μασάει συνεχώς τα πάντα, συμπεριλαμβανομένων πραγμάτων που δεν είναι καθόλου βρώσιμα. Η πίεση που ασκούν οι κοπτήρες ενός Αρουραίου είναι περίπου μισό τόνος ανά τετραγωνικό εκατοστό. Χάρη σε αυτό μπορεί να μασίσει τούβλα, σκυρόδεμα, σωλήνες μολύβδου. Υπάρχουν τεκμηριωμένες περιπτώσεις όπου Αρουραίοι έχουν μασίσει ηλεκτρικά καλώδια υποτάση. Μερικούς τους ηλεκτροπληξία σκότωσε, άλλους όχι. Αυτοί που επέζησαν έμαθαν να αποφεύγουν τα σύρματα. Και παρόλα αυτά, ο Αρουραίος ελέγχει με μαεστρία τη δύναμη του δαγκώματός του. Το ίδιο στόμα που μπορεί να μασίσει σκυρόδεμα μεταφέρει με προσοχή τα μικρά Αρουραίων χωρίς να τραυματίζει το δέρμα τους. Η ουρά δεν είναι απλώς ουρά. Είναι ένα όργανο θερμορύθμισης διασχισμένο από ένα πυκνό δίκτυο αιμοφόρων αγκίων. Όταν κάνει ζέστη, το αίμα ρέει προς την ουρά και ψύχεται μέσω της μεγάλης επιφάνειάς της. Όταν κάνει κρύο, το αίμα υποχωρεί και διατηρεί τη θερμότητα του σώματος. Επιπλέον, η ουρά χρησιμεύει ως ράβδος ισορροπίας κατά την αναρρίχηση και σχεδόν ως πέμπτο άκρο ο Αρουραίος μπορεί να την τυλίγει γύρω από αντικείμενα για να συγκρατείται. Σε πειράματα, Αρουραίοι με ακροτηριασμένες ουρές έχασαν το 70% της επιδεξιότητάς τους. Σε όλο το σώμα είναι κατανεμημένες βίβρισσες, εξειδικευμένες οχαυτικές τρίχες, 10 φορές πιο ευαίσθητες από τα ανθρώπινα δάκτυλα. Δεν βρίσκονται μόνο στο ρίγχος, αλλά και στους καρπούς, πάνω από τα μάτια και στην κοιλιά. Κάθε μία συνδέεται με εκατοντάδες νευρικές απολύξεις. Στο απόλυτο σκοτάδι, οι βίβρισσες δημιουργούν έναν τρισδιάστατο χάρτη του χώρου και ο Αρουραίος τρέχει στο σκοτάδι με 10 χιλιόμετρα, χωρίς να χτυπάει σε κανένα εμπόδιο. Η όραση των Αρουραίων είναι αδύναμη και μείωπη. Το οπτικό πεδίο είναι περίπου 160 μοίρες, αλλά αντίθετα αντιλαμβάνονται υπεριώδες φως. Τα ίχνη ούρων λάμπουν στο υπεριώδες φάσμα. Ο Αρουραίος βλέπει κυριολεκτικά τα μονοπάτια από τα οποία πέρασαν άλλοι Αρουραίοι μονοπάτια, που ο άνθρωπος δεν έχει καμία ευκαιρία να παρατηρήσει. Η όσφρηση είναι μία από τις κύριες αισθήσεις πλοήγησης του Αρουραίου. Μπορεί να βρει τροφή κάτω από ένα στρώμα χιονιού 1 μέτρου, μπορεί να διακρίνει ασφαλή τροφή από δηλητηριασμένη με τη μυρωδιά συμπεριλαμβανομένων δηλητηρίων που η παραγωγή σκόπιμα καμουφλάρουν. Το ύπαρ του Αρουραίου παράγει διπλάσια ένζημα αποτοξίνωσης από το ανθρώπινο. Ο Αρουραίος μπορεί να χωνέψει δηλητηριώδη φυτά και ουσίες που σκοτώνουν τα περισσότερα άλλα, θηλαστικά. Αν αφαιρέσεις το 70% του ύπατός του, αναγεννάται πλήρως σε 3 εβδομάδες, χωρίς ουλές. Αυτός είναι ένας μηχανισμός αναγέννησης που οι επιστήμονες μελετούν εντατικά για πιθανή εφαρμογή στην ανθρώπινη ιατρική. Οι πνεύμονες των Αρουραίων έχουν σύνθετη δομή που τους επιτρέπει να επιβιώνουν σε περιβάλλοντα με χαμηλή περιεκτικότητα, σε οξυγόνο για παράδειγμα, σε αγωγούς αποχέτευσης ή σε χτισμένα κτίρια. Η καρδιά χτυπά με συχνότητα 300-400 παλμών ανά λεπτό. Ο Αρουραίος αντέχει ακτινοβολία έως 300 ακτίνες Χ ανά ώρα και ζει στη ζώνη αποκλεισμού του. Τσερνόμπιλ.
μπορεί να πέσει από ύψος 5 μέτρων χωρίς να ακροτηριαστεί τα εσωτερικά όργανα, είναι τακτοποιημένα σύμπαγος, ο σκελετός αποσβαίνει τον κραδασμό. Μπορεί να κολυμπήσει και να παραμείνει κάτω από το νερό μερικά λεπτά, μπορεί να πηδήξει από τη θέση του στο ύψος του 1 μέτρου, διανύει κατά μέσο όρο 12 χλιαμέ ανά ημέρα. Το εύρος θερμοκρασίας στο οποίο επιβιώνει κυμαίνεται μεταξύ 20 και πλους 50 ντράλ σεις. Χωρίς φαγητό αντέχει 3 ημέρες, χωρίς νερό ακόμα λιγότερο, με αρκετή τροφή ζει στη φύση έως 3 χρόνια, σε αιχμαλωσία έως 6. Αυτό δεν είναι παράσιτο. Αυτό είναι ένα βιολογικό αριστούργημα. Η νοημοσύνη. Ανάμεσα στα τρωκτικά, οι αρουραίοι είναι αναμφίβολα οι διανοούμενοι και όχι μόνο ανάμεσα στα τρωκτικά. Η αναλογία μεταξύ του βάρους του εγκεφάλου και του βάρους του σώματος στον αρουραίο είναι συγκρίσιμη με αυτήν ορισμένων πυθίκων. Ο εγκεφαλικός φλοιός έχει έντονες σιλικώσεις, γεγονός που αυξάνει την επιφάνεια των νευρονικών συνδέσεων. Ορισμένες ζώνες υπεύθυνες για την όσφρηση και την νευρομυϊκή λειτουργία είναι πιο ανεπτυγμένες από ό,τι στον άνθρωπο. Ο υπόκαμπος, η εγκεφαλική ζώνη ουσιαστική για τη μνήμη και τον προσανατολισμό στο χώρο, είναι οργανωμένος στον αρουραίο με ιδιαίτερο τρόπο. Μεμονωμένοι νευρώνες ενεργοποιούνται μόνο όταν ο αρουραίος βρίσκεται σε συγκεκριμένο σημείο του χώρου, κυριολεκτικά ένας νευρονικός χάρτης του εδάφους. Ο αρουραίος διανύει μία διαδρομή μία φορά και την απομνημονεύει για πάντα. Σε πειράματα με λαβύρινθους, οι αρουραίοι δεν επέδειξαν μόνο απομνημόνευση μίας διαδρομής, αλλά κατανόηση της δομής του χώρου. Όταν ο λαβύρινθος άλλαζε, δεν χάνονταν, επαναπροσανατολίζονταν γρήγορα χάρη στη γενική χωρική κατανόηση. Οι αρουραίοι κατανοούν τις αιτιακές σχέσεις, σχεδιάζουν το μέλλον, παίρνουν ένα εργαλείο εκ των προτέρων, γιατί ξέρουν ότι θα το χρειαστούν αργότερα, παρετούνται από άμεση ανταμοιβή για μια καλύτερη ανταμοιβή μετά από 20 λεπτά. Σε εργαστηριακές συνθήκες, οι αρουραίοι κρύβουν τα καλύτερα κομμάτια φαγητού για αργότερα, ακόμα και όταν δεν πεινούν, και ταξινομούν τα αποθέματα κατά τύπο και διάρκεια. Στους αρουραίους έχουν ανακαλυφθεί κατοπτρικοί νευρώνες, ειδικά κύτταρα, που ενεργοποιούνται όχι μόνο όταν το ζώο κάνει κάτι, αλλά και όταν παρατηρεί ότι κάποιος άλλος κάνει το ίδιο πράγμα. Αυτό είναι το βιολογικό υπόστρωμα της ενσυναίσθησης. Όταν ένας αρουραίος βλέπει ότι σε έναν άλλον αρουραίο πάει άσχημα, οι κατοπτρικοί νευρώνες αναπαράγουν αυτή την κατάσταση. Βιώνει δυσφορία σε πειράματα με καθρέφτες, μερικοί αρουραίοι, βλέποντας την αντανάκλασή τους με ένα σημάδι ζωγραφισμένο στο μέτωπο, προσπάθησαν να το σκουπίσουν με το πόδι. Κατάλαβαν ότι στον καθρέφτη έβλεπαν τον εαυτό τους. Μέχρι πρόσφατα, αυτή η ικανότητα αποδιδόταν μόνο στους ανθρώπους, στους μεγάλους πυθίκους, στα δελφίνια, στους ελέφαντες και στις όρκες. Οι αρουραίοι ονειρεύονται βάσει της εγκεφαλικής δραστηριότητας κατά τη διάρκεια του ύπνου. Οι επιστήμονες ανακατασκεύασαν το περιεχόμενο των ονείρων των αρουραίων. Οι αρουραίοι ξαναζούσαν τα γεγονότα της προηγούμενης ημέρας. Ένας αρουραίος που είχε διανύσει έναν λαβύρινθο, στο όνειρό του βάδιζε ξανά στην ίδια διαδρομή. Η νευρονική δραστηριότητα ήταν πανομοιότυπη με αυτήν που καταγράφηκε στην πραγματικότητα. Οι αρουραίοι είναι ικανοί για μεταγνώση, την ικανότητα να αναστοχάζονται για τη δική τους σκέψη, να γνωρίζουν τι ξέρουν και τι όχι. Πριν από μια δύσκολη επιλογή, οι αρουραίοι διστάζουν, κοιτάζουν γύρω τους, αναζητούν πρόσθετες πληροφορίες. Αυτή είναι η συμπεριφορά που στους ανθρώπους ονομάζουμε αμφιταλάντευση και σκέψη. Οι αρουραίοι διακρίνουν τις γλώσσες. Σε ένα πείραμα του 2015 έμαθαν να διαφοροποιούν ολλανδικές προτάσεις από ιαπωνικές βάσει ηχητικών προτύπων. Δεν καταλαβαίνουν τις λέξεις, αλλά αναγνωρίζουν τη δομή διαφορετικών γλωσσών. Ένας αρουραίος από τον οποίο έκλεψαν φαγητό θυμάται τον ένοχο. Σε μεταγενέστερη συνάντηση συμπεριφέρεται διαφορετικά απέναντι σε εκείνο το άτομο πιο προσεκτικά ή πιο επιθετικά. Η μνήμη για συγκεκριμένα άτομα είναι στους αρουραίους πολύ μακροχρόνια. Η κοινωνική ζωή και ο ολτρουισμός, οι αρουραίοι είναι βαθιά κοινωνικά ζώα. Η μοναξιά είναι για αυτούς παράγοντας άγχους. Ένας απομονωμένος αρουραίος
εκδηλώνει συμπτώματα κλινικά πανομοιότυπα με την ανθρώπινη κατάθλιψη. Μια ομάδα αρουραίων δεν είναι απλώς αγέλη. Είναι μια σύνθετη κοινωνική δομή. Κάθε ομάδα έχει τη δική της μυρωδιά ένα μοναδικό χημικό αναγνωριστικό. Χάρη σε αυτό, ο αρουραίος αναγνωρίζει αμέσως τους δικούς του από τους ξένους. Αν απομονώσεις έναν αρουραίο και τον κρατήσεις για λίγο στο στρώμα άλλης ομάδας, η μυρωδιά του αλλάζει. Όταν τον επαναφέρεις στους δικούς του, εκείνοι τον επιτίθενται σαν εισβολέα. Στην αποικία υπάρχει ιεραρχία, αλλά εκτός από τα κυρίαρχα αρσενικά, υπάρχουν και οι λεγόμενοι σοφοί ή σύμβουλοι γέρικοι, έμπειροι αρουραίοι με χαμηλότερο κοινωνικό στάτους. Αυτοί είναι οι πρώτοι που εξερευνούν αντικείμενα, οι πρώτοι που δοκιμάζουν άγνωστη τροφή. Αν ο σοφός αποφανθεί ότι κάτι είναι επικίνδυνο, ολόκληρη η αποικία αφομοιώνει γρήγορα αυτή την πληροφορία. Πολιτισμική μετάδοση γνώσης. Ακριβώς γι' αυτό είναι τόσο δύσκολο να δηλητηριαστούν οι αρουραίοι επανειλημμένα. Όχι μόνο συγκρατούν οι ίδιοι τον κίνδυνο μεταδίδουν την πληροφορία στους άλλους, οι νέες γενιές γεννιούνται με προφύλαξη απέναντι σε ένα συγκεκριμένο δηλητήριο χωρίς να έχουν προσωπική εμπειρία, γνώση που μεταδίδεται αμιγώς κοινωνικά. Ο αλτρουισμός στους αρουραίους δεν είναι μεταφορά ή υπόθεση. Είναι πειραματικά τεκμηριωμένο γεγονός. Σε μια σειρά πειραμάτων, στους αρουραίους προσφέρθηκε μια επιλογή να αποκτήσουν τροφή ή να αποτρέψουν τον πόνο ενός άλλου αρουραίου. Πολλοί παραιτήθηκαν από το φαγητό, ώστε ο άλλος να μην υποφέρει ακόμα και όταν δεν τον είχαν συναντήσει ποτέ πριν. Επιπλέον, ελευθέρωναν ενεργά συντρόφους από παγίδες, χωρίς καμία ανταμοιβή. Οι αρουραίοι θυμούνταν ποιος τους βοήθησε στο παρελθόν και στην επόμενη ευκαιρία μοιράζονταν τροφή κατά προτεραιότητα με εκείνα τα άτομα. Αμοιβαίος αλτρουισμός, η βοήθεια προσφέρεται σε αυτούς που σε βοήθησαν. Στη φύση έχουν καταγραφεί περιπτώσεις όπου αρουραίοι έφεραν φαγητό για εβδομάδες σε τραυματισμένα μέλη της αποικίας που δεν μπορούσαν να κινηθούν. Τα παιχνίδια των μικρών αρουραίων δεν είναι τυχαία. Όταν παίζουν κρυφτό και κυνηγητό, τηρούν κανόνες. Το δυνατό αρσενικό αφήνεται σκόπιμα να πιαστεί από το μικρό. Αν δεν το κάνει αυτό, το μικρό αρνείται να παίξει ξανά μαζί του. Οι αρουραίοι καταλαβαίνουν ότι ένα άδικο παιχνίδι βλάπτει τις αμοιβαίες σχέσεις. Οι συλλογικές βρεφονιπιακές αγωγές είναι μια άλλη έκφραση της κοινωνικής οργάνωσης. Αρκετά θηλυκά ενώνονται για τη συλλογική θυλασμό των μικρών, αναγνωρίζουν τέλεια τα δικά τους μικρά με τη μυρωδιά, αλλά θυλάζουν πρόθυμα και τα μικρά άλλων. Αυτό αυξάνει το ποσοστό επιβίωσης ολόκληρης της ομάδας. Οι μεγάλες αποικίες δημιουργούν τους δικούς τους άγραφους κανόνες. Τα άτομα που συμπεριφέρονται υπερβολικά επιθετικά εντός της ομάδας τιμωρούνται. Αυτά που εκδηλώνουν επιθετικότητα απέναντι σε εξωτερικούς αφήνονται σε ησυχία. Διάκριση μεταξύ των δικών μας και των άλλων στο επίπεδο των κοινωνικών κανόνων. Οι αρουραίοι γελούν. Αυτό είναι μία από τις πιο εκπληκτικές επιστημονικές ανακαλύψεις για τους αρουραίους και συγχρόνως μία από τις πιο σημαντικές για την κατανόηση του τι είναι. Κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, οι αρουραίοι εκπέμπουν υπερηχητικά σήματα με συχνότητα περίπου 50 kHz. Ο άνθρωπος δεν τα ακούει. Όταν οι επιστήμονες έμαθαν να καταγράφουν και να αναλύουν αυτά τα σήματα, αποδείχθηκε ότι πρόκειται για γέλιο. Αυτό εκδηλώνεται με ιδιαίτερη σαφήνεια στο γαργάλιμα. Οι αρουραίοι λατρεύουν να γαργαλιούνται απαλά στην κοιλιά, εκπέμπουν τα ίδια υπερηχητικά σήματα και έπειτα τρέχουν πίσω από το χέρι, ζητώντας να συνεχιστεί. Τα αυτιά τους κοκκινίζουν και πέφτουν προς τα κάτω σημάδι πλήρους μακαριότητας. Η εγκεφαλική δραστηριότητα κατά τη διάρκεια του γέλιου στους αρουραίους συμβαίνει στην ίδια ζώνη όπως στον άνθρωπο, συμπεριλαμβανομένου του κέντρου ευχαρίστησης. Αυτό δεν είναι αναλογία ή μεταφορά, είναι αποτέλεσμα νευροεπιστημονικής έρευνας με μέτρηση εγκεφαλικής δραστηριότητας στους αρουραίους. Παρατηρείται και κάτι που μοιάζει με αίσθηση χιούμορ.
Σε εργαστηριακές συνθήκες εκτελούσαν ακροβατικά χωρίς καμία τροφική ανταμοιβή, απλώς παρακολουθούσαν τις αντιδράσεις των ερευνητών και, κρίνοντας από τη συμπεριφορά τους, το απολάμβαναν. Τους άρεσε να κάνουν τους άλλους να γελούν. Η Πανόλη και η ιστορία της σχέσης ανθρώπου και αρουραίου. Τώρα φτάνουμε στο πιο σκοτεινό κεφάλαιο της κοινής ιστορίας αρουραίων και ανθρώπων. Για να κατανοήσουμε την ιστορία, πρέπει να ξεκινήσουμε με τη βιολογία της νόσου. Ο παθογόνος παράγοντας της Πανόλης, το βακτήριο Yersinia pestis, υπήρχε στη φύση πολύ πριν από τις πρώτες επιδημίες. Επιβίωνε στους πληθυσμούς τροκτικών της Κεντρικής Ασίας. Για τα ίδια τα τροκτικά ήταν μια συνηθισμένη ενδημική νόσος. Συνυπήρχαν μαζί της για χιλιάδες χρόνια και είχαν εν μέρει προσαρμοστεί. Το πρόβλημα εμφανίστηκε όταν η νόσος μεταδόθηκε μέσω ψήλων στους αρουραίους που ζούσαν σε στενή επαφή με ανθρώπους. Ο μηχανισμός μετάδοσης είναι ο εξής. Ο ψήλος δαγκώνει έναν μολυσμένο αρουραίο και απορροφά αίμα με βακτήρια. Τα βακτήρια πολλαπλασιάζονται στο στομάχι του ψήλου και το φράζουν κυριολεκτικά. Ο ψήλος δεν μπορεί να τραφεί κανονικά, είναι πάντα πεινασμένος και δαγκώνει ξανά και ξανά. Όταν δαγκώσει άνθρωπο, αδειάζει στην πληγή βακτήρια μαζί με το αίμα. Ακριβώς έτσι γίνεται η μετάδοση. Η πρώτη τεκμηριωμένη πανδημία Πανόλης, η Πανόλη του Ιουστινιανού, έπληξε τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία και τη Μεσόγειο τον 6ο αιώνα μ.Χ. Σύμφωνα με εκτιμήσεις ιστορικών και επιδημιολόγων, σκότωσε μεταξύ 25 και 50 εκατομμυρίων ανθρώπων. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία αποδυναμώθηκε τόσο πολύ που αυτό επιτάχυνε την μετέπειτα παρακμή της, αλλά ο μαύρος θάνατος των ετών 1047-1453 ξεπέρασε σε έκταση τα πάντα. Η νόσος ήρθε από την Ασία, πιθανώς από τις Μογγολικές στέπες, όπου ζούσαν μολυσμένα τροκτικά. Οι εμπορικοί δρόμοι την έφεραν στην Κριμαία, από εκεί με πλοία στα Ιταλικά λιμάνια και από την Ιταλία εξαπλώθηκε σε ολόκληρη την Ευρώπη με τρομακτική ταχύτητα της πόλης όπου έφτανε το φθινόπωρο. Έως την επόμενη άνοιξη μπορούσε να λείπει η μισή πληθυσμός. Σε μερικές πόλεις πέθαιναν έως και το 70% των κατοίκων. Σε χωριά συνέβαινε μερικές φορές να μην μείνει απολύτως κανείς ζωντανός. Οι άνθρωποι δεν ήξεραν τι συνέβαινε. Θρησκευτική εξήγηση, τιμωρία του Θεού. Αστρολογική δυσμενής θέση πλανητών, ιατρική μίασμα κακός αέρας, κανείς δεν γνώριζε τα βακτήρια, κανείς δεν συνέδεε την ασθένεια με τους αρουραίους, τα πτώματα δεν πρόφταιναν να ταφούν, μοναχοί και ιερείς που εξομολογούσαν τους ετοιμοθάνατους πέθαιναν κατά εκατοντάδες, οι γιατροί είτε έφευγαν από τις πόλεις, είτε φορούσαν ειδικές στολές με ράμφη γεμάτα αρωματικά βότανα, πίστευαν ότι το άρωμα προστάτευε από τα μιάσματα. Αυτές οι μάσκες, με πουλιού ράμφος, έγιναν η εικόνα της μεσαιωνικής Πανόλης. Σε 4 χρόνια, ο μαύρος θάνατος αποδεκάτησε το 1 τρίτο έως το μισό του ευρωπαϊκού πληθυσμού. 25, 30, ίσως 40 εκατομμύρια άνθρωποι. Οι ακριβείς αριθμοί αμφισβητούνται ακόμα και σήμερα, καθώς λίγα αρχεία από εκείνη την εποχή διασώθηκαν. Η Πανόλη άλλαξε την Ευρώπη ανεπανόρθωτα. Λόγω έλλειψης εργατικού δυναμικού, οι μισθοί αυξήθηκαν απότομα. Οι δουλοπάρικοι μπορούσαν να επιβάλλουν καλύτερες συνθήκες. Το φεουδαρχικό σύστημα άρχισε να καταρρέει γρηγορότερα. Η Εκκλησία έχασε μέρος της εξουσίας της, οι προσευχές δεν βοηθούσαν, οι ιερείς πέθαιναν όπως και όλοι οι άλλοι. Επιταχύνθηκε η έλευση μιας νέας οικονομικής και κοινωνικής τάξης. Ορισμένοι ιστορικοί θεωρούν ότι ο μαύρος θάνατος ήταν ένας από τους παράγοντες που επιτάχυναν την αναγέννηση. Ο αρουραίος άλλαξε την ιστορία της Ευρώπης ακούσια. Απλώς ζούσε δίπλα στους ανθρώπους. Η τρίτη πανδημία Πανόλης, στα τέλη του 19ου αρχές 20ου αιώνα, έπληξε την Ασία και κόστισε περίπου 12 εκατομμύρια ζωές. Τότε, το 1894, ο Γάλλος γιατρός Αλεξάνδρε Γερσίν απομόνωσε τον παθογόνο παράγοντα. Το βακτήριο ονομάστηκε προς τιμήν του Yersinia pestis. Τότε επίσης αποδείχθηκε ο ρόλος των ψήλων στη μετάδοση της νόσου. Εκτός από την Πανόλη, οι αρουραίοι μεταδίδουν δεκάδες άλλες επικίνδυνες ασθένειες. Λεπτοσπύρωση, τουλαρεμία, ψευδοφυματίωση, αιμορραγικούς πυρετούς, μυϊκό τύφο. Η λίστα είναι μεγάλη. Αυτό δεν είναι λόγος να μισείς τον αρουραίο, είναι λόγος να κατανοείς πώς λειτουργεί ο κόσμος στον οποίο ζούμε μαζί τους, αναπαραγωγή
γιατί δεν μπορούμε να τους εξοντώσουμε. Ο αρουραίος αναπαράγεται με αποτελεσματικότητα που θα ζήλευε κάθε στρατηγός. Η κοίηση διαρκεί 21 ημέρες. Από μία γέννα γεννιούνται κατά μέσο όρο 9 μικρά, μερικές φορές έως και 20, 18 ώρες μετά τον τοκετό, το θηλυκό είναι και πάλι έτοιμο για ζευγάρωμα. Πόσες γέννες ανά έτος? Αυτό ισχύει για τους άγριους πληθυσμούς με τους περιορισμούς που επιβάλλουν οι εποχές. Οι αρουραίοι που ζουν κοντά στον άνθρωπο σε σπίτια, υπόγεια, αποθήκες αναπαράγονται όλο το χρόνο χωρίς περιορισμούς, 13 γέννες ανά έτος. Θεωρητικά, ένα ζεύγος αρουραίων μπορεί να παράγει σε ένα χρόνο έως 15.000 απογόνους, υπολογίζοντας και την αναπαραγωγή των επόμενων γενεών. Στην πράξη, οι φυσικοί μηχανισμοί ρύθμισης το αποτρέπουν, αλλά το δυναμικό ανάκαμψης του πληθυσμού είναι τεράστιο. Τα μικρά γεννιούνται τυφλά και κουφά, αλλά μετά από 5 ημέρες εμφανίζεται σε αυτά η μαγνητοϋποδοχή, αντιλαμβάνονται το μαγνητικό πεδίο της γης και το χρησιμοποιούν για προσανατολισμό. Μετά από 3 εβδομάδες είναι πλήρως αυτόνομα. Στους 2 μήνες μπορούν να αναπαραχθούν. Αυτός ο επιταχυνόμενος κύκλος είναι ο κύριος λόγος για τον οποίο οι αρουραίοι δεν μπορούν να εξοντωθούν με συνήθεις μεθόδους. Η επιγενετική μνήμη είναι ένα από τα πιο συναρπαστικά φαινόμενα στη βιολογία των αρουραίων. Αν ένα έγκυο θηλυκό υπέφερε από σοβαρή πείνα, οι απόγονοί της γεννιούνται με τροποποιημένο μεταβολισμό που αξιοποιεί αποτελεσματικότερα τα θρεπτικά συστατικά από φτωχή διατροφή. Δεν πρόκειται για γενετική μετάλλαξη, είναι μια επιγενετική τροποποίηση γραμμένη σε μοριακό επίπεδο και αυτή η τροποποίηση μεταδίδεται στην επόμενη γενιά. Τα εγγόνια των αρουραίων που πείνασαν έβρισκαν τροφή σε λαβυρίνθους 30% γρηγορότερα από την ομάδα ελέγχου, παρόλο που οι ίδιοι δεν είχαν πεινάσει ποτέ. Η βιολογική μνήμη της πείνας της γιαγιάς επηρεάζει τη συμπεριφορά του εγγονού. Το φαινόμενο Bruce είναι ένα άλλο αξιοσημείωτο φαινόμενο στην αναπαραγωγή. Αν ένα έγκυο θηλυκό συναντήσει έναν άγνωστο κυρίαρχο αρσενικό, ο οργανισμός της μπορεί να διακόψει την κοίηση, τα έμβρια επαναπορροφούνται και σε 48 ώρες το θηλυκό είναι έτοιμο για ζευγάρωμα με το νέο αρσενικό. Αυτός είναι ένας εξελικτικός μηχανισμός που εγγυάται ότι οι απόγονοι θα προέρχονται από τον ισχυρότερο αρσενικό της περιοχής. Σε περίπτωση υπερπληθυσμού, οι αρουραίοι ενεργοποιούν έναν εσωτερικό ρυθμιστή. Το επίπεδο άγχους αυξάνεται, η γονιμότητα μειώνεται, τα αρσενικά χάνουν το ενδιαφέρον για ζευγάρωμα. Σε κρίσιμες καταστάσεις, τα θηλυκά μπορούν προσωρινά να τροποποιήσουν το ορμονικό προφίλ των αρσενικών εμβρίων, κατευθύνοντας την ανάπτυξη προς την θηλυκή κατεύθυνση. Τα θηλυκά είναι λιγότερο επιθετικά και συνεργάζονται καλύτερα. Αυτό αυξάνει τις πιθανότητες επιβίωσης της ομάδας σε περίπτωση υπερπληθυσμού. Ακριβώς γι' αυτό, τα δηλητήρια για αρουραίους λειτουργούν μόνο βραχυπρόθεσμα. Οι αρουραίοι όχι μόνο αποκτούν γενετική ανθεκτικότητα, μεταδίδουν την πληροφορία για τον κίνδυνο με πολιτισμικό τρόπο. Ένα συγκεκριμένο δηλητήριο που σκότωσε μερικά άτομα γίνεται γνωστό σε ολόκληρη την αποικία. Οι επόμενες γενιές το αποφεύγουν χωρίς να έχουν προσωπική εμπειρία. Σε τι χρησιμεύουν οι αρουραίοι? Αυτή είναι μια ερώτηση που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θέτουν στον εαυτό τους, γιατί η απάντηση φαίνεται προφανής, αλλά η απάντηση είναι εντελώς διαφορετική από αυτό που νομίζετε. Οι αρουραίοι είναι κρίσιμος κρίκος στις τροφικές αλυσίδες. Στις πόλεις και στα περίχωρα αποτελούν τη βάση της διατροφής αλεπούδων, κουκουβαγιών, γερακιών, βραχοκυρκίνεζων, φιδιών, κουναβιών, ερμήνων και κουνάβων. Εξαλείψτε τους αρουραίους και αυτοί οι αρπακτικοί είτε θα στραφούν σε άλλα ζώα, διαταράσσοντας την οικολογική ισορροπία, είτε θα εξαφανιστούν εντελώς. Σε μερικές πόλεις, οι αλεπούδες έχουν μεταβεί σχεδόν αποκλειστικά στους αρουραίους, ως τροφή εγκατέλειψαν τα δάση, ακριβώς επειδή στις πόλεις έχουν σταθερή πηγή θυράματος. Εξαλείψτε τους αρουραίους, οι αλεπούδες φεύγουν.
και οι αλεπούδες ρυθμίζουν τους πληθυσμούς λαγών, πουλιών, ποντικών. Η αλυσίδα είναι μεγάλη. Οι αρουραίοι είναι εκαθαριστές οργανικών αποβλήτων. Καταναλώνουν υπολείμματα φαγητού και υλικό σε αποσύνθεση. Οι πόλεις παράγουν καθημερινά χιλιάδες τόνους οργανικών αποβλήτων. Οι αρουραίοι επιταχύνουν την αποσύνθεση εκεί όπου οι υγειονομικές υπηρεσίες δεν αντεπεξέρχονται. Ακούγεται δυσάρεστο, αλλά είναι πραγματική οικολογική λειτουργία. Οι αρουραίοι που σκάβουν ανακατεύουν το χώμα, βελτιώνουν τη δομή του, μεταφέρουν οργανικές ουσίες. Σε αγρανάπαυτες και εγκαταλελειμμένες εκτάσεις, αυτό επιταχύνει την αποκατάσταση του εδάφους. Οι αρουραίοι είναι διαδότες σπόρων. Δημιουργούν αποθέματα, μέρος των οποίων ξεχνούν. Τα φυτά αποκτούν νέες θέσεις ανάπτυξης εκεί όπου οι σπόροι δεν θα έφταναν αλλιώς μέσα από ρογμές της ασφάλτου δίπλα σε φράχτες σε εγκαταλελειμμένα οικόπεδα. Οι αρουραίοι λειτουργούν ως δείκτες οικολογικών προβλημάτων. Μια απότομη αύξηση του αριθμού των αρουραίων σε μια συγκεκριμένη γειτονιά είναι σήμα ότι κάτι δεν πάει καλά, τα σκουπίδια δεν συλλέγονται, οι υγειονομικοί κανόνες παραβιάζονται, η οικολογική ισορροπία έχει διαταραχθεί. Ο αρουραίος δεν είναι η αιτία του προβλήματος, αλλά το σύμπτωμά του. Αν οι αρουραίοι εξαφανιστούν από μία τοποθεσία, είναι καλό νέο, καθαρό περιβάλλον, φυσιολογική ισορροπία αρπακτικών τάξη. Οι αρουραίοι απλώς δεν έχουν τίποτα να κάνουν εκεί. Υπάρχει και μία πιο άμεση σύνδεση. Οι αρουραίοι καταναλώνουν προνύμφες εντόμων, κατσαρίδες, παράσιτα, σε ορισμένες περιοχές ελέγχουν πραγματικά πληθυσμούς εντόμων που αλλιώς θα ξέφευγαν από τον έλεγχο. Μία δωρεάν υπηρεσία ρύθμισης παρασίτων. Και τέλος, ο αρουραίος ως βιολογικό τεστ αντοχής για τα οικοσυστήματα. Αν ένα οικοσύστημα αντέχει τους αρουραίους και δεν καταρρέει, είναι ανθεκτικό. Αν όχι, είναι σήμα αδύναμου σημείου που χρήζει προσοχής. Ο αρουραίος μας συνοδεύει εδώ και 10.000 χρόνια από την εποχή των πρώτων αποθηκών σιτηρών, των πρώτων πόλεων, των πρώτων πλοίων. Ήταν δίπλα μας όταν χτίζαμε τον πολιτισμό, όταν κάναμε πολέμους, όταν πεθαίναμε από πανόλη, όταν ανακαλύψαμε τα αντιβιωτικά και τα δοκιμάσαμε ακριβώς σε αυτόν, όταν αποναρκοθετούσαμε τα παιδεία μετά τους πολέμους. Ο αρουραίος επέζησε από τα πάντα. Από τους παγετώνες, την πανόλη, τα δηλητήρια, τις πυρηνικές εκρήξεις και θα μας επιζήσει και από εμάς. Όχι επειδή είναι ο εχθρός μας, αλλά επειδή είναι ο πιο αποτελεσματικός προσαρμοστής ανάμεσα στα θηλαστικά, έξυπνος, κοινωνικός, ανθεκτικός, ικανός για αλτρουισμό και γέλιο και ταυτόχρονα φορέας ασθενειών και απειλή για τα απομονωμένα οικοσυστήματα. Ο κόσμος είναι πιο σύνθετος από τη διάκριση σε καλά και κακά ζώα. Ο αρουραίος είναι η ζωντανή απόδειξη αυτού. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή, ένα like και γράψτε μου στα σχόλια πώς βλέπετε τώρα τους αρουραίους. Άλλαξε κάτι, γράψτε ειλικρινά. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.